Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μαργαριτέλης και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Sport Science 360. Σήμερα θα μιλήσουμε για την αποκατάσταση μετά από την προπόνηση, αλλά όχι όπως την εννοούμε συνήθως. Θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο σημαντικά αλλά ταυτόχρονα και πιο υποτιμημένα εργαλεία αποκατάστασης, τον ύπνο. Και συμβαίνει το εξής παράδοξο. Με την προπόνηση είμαστε πολύ σχολαστικοί. Μετράμε σετ, επαναλήψεις, διάρκεια διαλύματος, αν θα φτάσουμε στην αποτυχία, ποια είναι η καταλληλότερη σειρά ασκήσεων κτλ. Με τη διατροφή παρομοίως. Να πάρω 1,6 γραμμάρια πρωτεΐνης ή 1,8-2,2. Θα μπορέσω να χτίσω μυς και να χάνω λίπος ταυτόχρονα αν είμαι υποθερμιδικός. Ποιο είναι το κατάλληλο πρωτόκολλο για να λάβω ένα συγκεκριμένο συμπλήρωμα αθλητικής διατροφής? Και την ίδια στιγμή για τον ύπνο λέμε θα κοιμηθώ όταν τελειώσουμε τις υπόλοιπες δουλειές. Ο ύπνος όμως δεν είναι κάτι δευτερεύον και ανούσιο. Είναι πρακτικά μέρος του προπονητικού προγράμματος. Και αν ο ύπνος είναι σταθερά κακός, πολλές φορές δεν φταίει το προπονητικό πρόγραμμα που δεν δουλεύει. Αλλά φταίει ότι το σώμα δεν έχει εξασφαλίσει το κατάλληλο περιβάλλον για να προσαρμοστεί. Πάμε λοιπόν να δούμε τι δείχνει η έρευνα για τη σχέση ύπνου και άσκησης, εστιάζοντας στο άρθρο που θα έχουμε σήμερα παρέα ως οδηγό μας. Ας ξεκινήσουμε λίγο μηχανιστικά. Στη λεγόμενη non-REM φάση του, ο ύπνος φαίνεται να συνδέεται με διαδικασίες αποκατάστασης όπως η επιδιόρθωση του μυϊκού ιστού, η ρύθμιση του ανοσοποιητικού συστήματος και των επιπέδων ορισμένων ορμονών που σχετίζονται με την άσκηση. Παράλληλα, αναφέρεται ότι η non-REM φάση λειτουργεί και ως ερέθισμα για αναβολικά σήματα που ευνοούν την πρωτεϊνοσύνθεση και προστατεύουν από τον καταβολισμό. Η δε φάση REM συνδέεται περισσότερο με τα όνειρα, τη ρύθμιση συναισθημάτων, τη μάθηση και την επεξεργασία της μνήμης. Τα οποία είναι φυσικά σημαντικά, αλλά σε ένα άλλο επίπεδο. Όπως για παράδειγμα σε διαδικασίες που σχετίζονται με την τεχνική, τον συντονισμό, τον χρόνο αντίδρασης και τη λήψη αποφάσεων. Ας δούμε τώρα την επίδραση του ύπνου στην απόδοση. Φαίνεται πως όταν υπάρχει πλήρης στέρηση ύπνου, κακής ποιότητας ύπνος ή σταθερά μικρής διάρκειας ύπνος, τείνουν να επιδεινώνονται η αντίληψη της κόπωσης, η διάθεση και συχνά η απόδοση, κυρίως σε δοκιμασίες που θέλουν συγκέντρωση, ταχύτητα απόκρισης και επαναλαμβανόμενες προσπάθειες. Και αν τα ευρήματα για την επίδραση στη σωματική απόδοση δεν είναι πάντα αρνητικά, για το γνωστικό κομμάτι τα πράγματα είναι πιο σαφή. Η επίδραση της απώλειας ύπνου στη γνωστική λειτουργία, για παράδειγμα στη λήψη αποφάσεων και στη διάθεση, είναι ξεκάθαρη. Γι' αυτό και στους αθλητές υπάρχει η έννοια του sleep extension. Όταν άνθρωποι που κοιμούνται λίγο αυξάνουν συστηματικά τη διάρκεια του ύπνου τους, συχνά παρατηρούνται βελτιώσεις σε δείκτες απόδοσης και διάθεσης. Δεν είναι πάντα θεαματικές, αλλά είναι σταθερές. Ενδεικτικά, σε παρεμβάσεις με sleep extension σε αθλητές μπάσκετ, η αύξηση του ύπνου συνδέθηκε με βελτίωση στα sprint κατά περίπου 4,3% και μείωση του χρόνου αντίδρασης κατά περίπου 11,6%. Ενώ σε μελέτες με ολική στέρηση ύπνου έχει αναφερθεί ότι η αντοχή σε δοκιμασίες τύπου μέχρι εξάντλησης μπορεί να πέσει έως και 11%. Όσον αφορά στο κομμάτι της αποκατάστασης, ο ύπνος συνδέεται με καλύτερη ανάρρωση από προπονητικές επιβαρύνσεις, κάτι που πρακτικά σημαίνει ότι μπορείς να προπονηθείς πιο σταθερά, με καλύτερη ποιότητα και λιγότερα σκαμπανεβάσματα. Μάλιστα, ο ύπνος έχει συνδεθεί με διαδικασίες επιδιόρθωσης ή και ανάκαμψης των μειών και έχει υποστηριχθεί ότι η έλλειψή του μπορεί να οδηγήσει το σύστημα προς μια πιο στρεσογόνο και φλεγμονώδη κατεύθυνση. Έχουν περιγραφεί διάφορα πιθανά μοριακά και βιοχημικά μονοπάτια μέσω των οποίων μπορεί να συμβαίνει αυτό, αλλά τα περισσότερα είναι εύλογες από βιολογικής πλευράς εικασίες παρά δεδομένα από κλινικές μελέτες σχεδιασμένες να αποκαλύψουν τέτοιες αιτιώδεις σχέσεις. Ένα σημαντικό μεθοδολογικό χαρακτηριστικό των μελετών που τονίζουν οι συγγραφείς είναι το εξής. Είναι άλλο πράγμα η πλήρης στέρηση ύπνου και άλλο το πιο ρεαλιστικό σενάριο της μερικής στέρησης ύπνου για συνεχόμενες νύχτες. Το να κοιμάται δηλαδή κάποιος ή κάποια για λίγες ώρες κάθε μέρα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Είδαμε ότι πολλές παράμετροι απόδοσης φαίνεται να επηρεάζονται όταν δεν έχεις κοιμηθεί καλά, αλλά η πνευματική ετοιμότητα είναι συχνά το πρώτο πράγμα που θα σε προδώσει. Ο χρόνος αντίδρασης, η ακρίβεια, η συγκέντρωση αλλά και η τεχνική. Αυτό είναι ιδιαίτερα κρίσιμο, για παράδειγμα, σε αθλήματα που απαιτούν γρήγορες αποφάσεις. Αλλά ακόμα και για έναν απλό αθλούμενο ή αθλούμενη, μία μέρα με κακό ύπνο
μπορεί να μεταφραστεί σε χειρότερη εκτέλεση στο γυμναστήριο, ενώ μια κακή τεχνική σε μια άσκηση μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο τραυματισμού. Γι' αυτό είναι σημαντικό να αντιλαμβανόμαστε τον ύπνο σαν μια ακόμα προπονητική μεταβλητή, όπως είναι η ένταση και ο όγκος της προπόνησης. Δηλαδή, όχι κάτι τυπικό, αλλά κάτι που εντάσσεται με συγκεκριμένο τρόπο στην καθημερινή ρουτίνα ενός ατόμου. Τι προτείνει η βιβλιογραφία γι' αυτό? Συνέπεια και όχι τα δεκάδες biohacks που κυκλοφορούν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η βάση είναι η αύξηση της συνολικής διάρκειας ύπνου, περίπου 7 έως 9 ώρες την ημέρα, ενώ για τους αθλητές μπορεί να φτάνει έως και τις 9 με 10 ώρες. Οι όσο το δυνατόν πιο σταθερές ώρες ύπνου και αφύπνισης, καθώς και η αποφυγή οθονών λίγο πριν τον ύπνο, για παράδειγμα με τα tablets. Σε δεύτερο επίπεδο, μικρής διάρκειας ύπνη των 15 έως 25 λεπτών νωρίς το μεσημέρι και λιγότερο βαριές προπονήσεις όταν η στέρηση ύπνου είναι συνεχόμενη, με ποιότητα και χωρίς ηρωισμούς. Είναι επίσης χρήσιμες πρακτικές. Αν πάλι παίρνεις συμπληρώματα καφεΐνης για την προπόνηση, ειδικά τις απογευματινές ώρες, να έχεις στο νου σου ότι μπορεί να είναι αυτή που σου διαταράσσει τον ύπνο. Δεν έχει λοιπόν νόημα να αναζητάς εξωτερική υποστήριξη στην προπόνηση και αυτή να σου σαμποτάρει την εσωτερική σου ικανότητα για απόδοση και αποκατάσταση. Τέλος, όταν η στέρηση ύπνου είναι αναπόφευκτη, για παράδειγμα λόγω υποχρεώσεων, εξεταστικής για τους φοιτητές, δουλειές, μεγάλα ταξίδια, ένταση πριν ή και μετά από κρίσιμους αγώνες για τους αθλητές, προσπάθησε τουλάχιστον να μειώσεις τη ζημιά. Για παράδειγμα, με σύντομους ύπνους μέσα στην ημέρα και αποφυγή καφεϊνούχων ροφημάτων. Στην τελική και με την διατροφή το ίδιο πράγμα κάνουμε. Όταν θα βγεις, για παράδειγμα, για φαγητό με φίλους, δεν μπορείς να έχεις τις ιδανικές επιλογές που θα ήθελες. Μπορείς όμως να επιλέξεις έξυπνα τι θα φας, αλλά και το πώς θα διαχειριστείς αυτή την επιλογή πριν και μετά την έξοδο, κάνοντας τις αντίστοιχες προσαρμογές στα γεύματά σου. Ο ύπνος δεν θρέφει μόνο τα παιδιά. Θρέφει την απόδοση και την αποκατάστασή σου. Γι' αυτό, μην αντιμετωπίζεις το θέμα του ύπνου σαν κάτι δευτερεύον ή ανούσιο. Είναι πιθανότατα το πιο φθηνό συμπλήρωμα που μπορείς να πάρεις και μάλιστα χωρίς παρενέργειες. Οπότε, αν έχεις τη συνήθεια να κάνεις προπόνηση στις 12 το βράδυ ή στις 2 τα ξημερώματα, καλύτερα σταμάτα το. Κατά πάσα πιθανότητα, ούτε μπράβο θα ακούσεις από κάποιον, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι πιθανότατα σαμποτάρεις την επόμενη προπόνησή σου. Κλείσε λοιπόν το κινητό μετά από αυτό το επεισόδιο, κλείσε τα φώτα και πέσε για ύπνο. Αυτό ήταν το Sport Science 360 και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Χαιρετώ!